Προκειμένου κάποιος να αποφασίσει τελικά να κάνει μια μεταμόσχευση μαλλιών, θα πρέπει να ξεπεράσει διάφορα εμπόδια. Ως χειρουργός μεταμόσχευση μαλλιών, η εμπειρία μου έχει δείξει ότι ίσως το πιο σημαντικό εμπόδιο απ' όλα είναι το εξής: ο φόβος του πόνου. Σχεδόν όλοι οι ενδιαφερόμενοι οι οποίοι θα έρθουν στο γιατρείο μου και θα συζητήσουμε για μεταμόσχευση μαλλιών, η μεγαλύτερη τους ανησυχία είναι αν η επέμβαση πονάει ή αν θα πονάνε μετά την επέμβαση. Λοιπόν, ας τα βάλουμε κάτω και ας δούμε ποια είναι η αλήθεια. Όταν χρησιμοποιείτε τεχνική FUE και με την προϋπόθεση ότι θα χρησιμοποιούνται μικροσκοπικά εργαλεία κάτω από 0,9-0,8 του χιλιοστού, ο πόνος στη δότρια περιοχή είναι ανύπαρκτος. Αυτό σας το εγγυώμαι ως χειρουργός. Ακόμα και 3.500 τριχοθυλάκια τα οποία τα βγάζουμε μέσα σε 2 μέρες με την τεχνική FUE να αφαιρέσουμε από τη δότρια, δεν υπάρχει πόνος. Όσον αφορά την τεχνική FUT, δηλαδή την τεχνική κατά την οποία αφαιρούμε ένα τμήμα το οποίο ράβεται, εκεί πέρα σε μεγάλα περιστατικά, στα 3.500 τριχοθυλάκια ας πούμε, ή μπορεί καμιά φορά και λίγο παραπάνω, αν μια δότρια είναι πολύ πλούσια, εκεί πέρα για το ίδιο βράδυ δεν υπάρχει πόνος, διότι ακόμα δουλεύουν με τα αναισθητικά φάρμακα. Την επόμενη όμως μέρα μπορεί να υπάρξει κάποια ενόχληση, η οποία όμως δεν διαρκεί παραπάνω από 12 με 16 ώρες. Μετά το σώμα έχει ήδη αρχίσει και επουλώνει την περιοχή και δεν υπάρχει ούτε εκεί πέρα ενόχληση. Όσον αφορά τη λήπτρια περιοχή, την μπροστινή περιοχή, την πίσω που θα μεταμοσχεύσουμε, εκεί πέρα, είτε με τη μία, είτε με την άλλη τεχνική, είτε με συνδυασμό των τεχνικών, δεν υπάρχει κανένας απολύτως πόνος. Θα μου πείτε, γιατρέ, μας τα παρουσιάζει πολύ ωραία και όλα ρόδινα και κανείς δεν πονάει. Δεν μπορεί να πονάει και μέσα στο χειρουργείο. Δείτε αυτό το βίντεο, το οποίο τραβήχτηκε με την άδεια του ασθενή, αλλά χωρίς να του έχουμε πει γιατί το γυρνάμε, και μετά πήραμε τη συνένεσή του προκειμένου να μας το πει. Δείτε τι λέει ο ασθενής μας. Λοιπόν, Αποστόλη, κάνουμε ένα βιντεάκι. Έχουμε ξεκινήσει τώρα την τοπική. Θέλω να μου πεις, πονάει πάρα πολύ? Θα έλεγα σχεδόν καθόλου, σαν μικρό τσιμπηματάκι. Σαν μικρό τσιμπηματάκι. Ωραία. Εδώ μπορεί να πονέσει λίγο παραπάνω. Όπως και εδώ στο κέντρο, στο κεντρικό σημείο. Αυτό είναι το πρώτο πέρασμα που κάνουμε. Εντάξει, μετά θα περάσω και άλλες φορές στα δύο σημεία, αλλά κάθε φορά που θα περνάω, η ενόχληση θα είναι πολλά και λιγότερο. Καλά, μην φαντάζεσαι θα περάσω 50 φορές, 2-3 φορές θα περάσω, μέχρι να αναισθητοποιηθεί τελείως. Αγαπημένο ποτό? Αγαπημένο ποτό, κανένα γιατί δεν τιμώ. Ωραία. Κοίταξε, σε περίπτωση όπου δεν μας δουλέψει ιδιαίτερα τοπική, με κρασί φιλεβιλιά δεν κάνουμε. Διάλεξε τσίπουρο, τεκίλα, βότκα από πατάτα, είναι μία έτσι, και κερατσί από την Κρήτη. Τι θα προτιμούσες σε περίπτωση? Μετά έχουμε σφυρί. Πάμε την κλασική τη βότκα. Κλασική βότκα, οκ. Δεν έχεις πρόβλημα που δεν είναι premium. Δεν πειράζει, εντάξει. Γιατί είχε ένας άλλος προσθέσει όλη την premium. Θα συμβιβαστώ την άλλη. Οκ. Πώς το γίνεις, έχει μουδιάσει λίγο? Πλέον δεν καταλαβαίνω τίποτα. Κάτσε να το περίμενε. Είδες αν κάποιος δεν πίνει, αμέσως θα πιάνει τοπική. Ωραία, περιμένουμε τώρα λιγάκι να δουλέψει, γιατί η ξυλοκαΐνη έχει περίπου ένα χρόνο έναρξης δράσης 3 με 5 λεπτά. Έχει ήδη αρχίσει να μουδιάζει λιγάκι και θα περιμένουμε να έχουμε την πλήρη δράση. Συνεχίζουμε από εκεί που μείναμε. Τώρα το νιώθεις καθόλου? Καθόλου. Καθόλου? Τώρα το έτσι με τσιμπηματάκια. Ωραία. Εδώ λοιπόν θα μας βοηθήσει λίγο η μηχανή, το ειδικό εργαλείο δόνησης να... Ωραία, συνεχίζουμε λοιπόν. Τώρα από εδώ πέρα το νιώθεις? Και κάτω δεξιά πλευρά καθόλου. Δεξιά πλευρά καθόλου. Δηλαδή, να σε ρωτήσω κάτι. Επειδή είναι πολύ κόσμο που τον ανησυχεί ότι η αναισθησία πονάει πολύ, ο οδοντίατρος πάει? Πήγαινε, φυσικά. Είναι όσο ενοχλητικό είναι ο οδοντίατρος ή χειρότερο? Θα έλεγα λιγότερο. Λιγότερο θα έλεγες. Okay. Πρώτα αναισθητοποιούμε το κομμάτι το οποίο είναι γυμνό από μαλλιά.
και όταν θα πρέπει να πάμε στο τμήμα το οποίο έχει μαλλιά, εδώ πέρα, εδώ πέρα χρησιμοποιούμε σκέτη αναισθησία χωρίς αδρεναλίνη, προκειμένου να αποφύγουμε την πιθανότητα εφλούβιου στην περιοχή η οποία έχει μαλλιά. Αυτό λοιπόν που είδατε είναι η τυπική κατάσταση στη μεταμόσχευση μαλλιών. Σας το εγγυώμαι ότι είναι σαφώς λιγότερο ενοχλητικό από το να πάτε σε ένα φίλο οδοντίατρο. Τους αγαπούμε τους οδοντιάτρους, τους χρειαζόμαστε, μας κάνουν όμορφα τα δόντια και προσέχουν τη στοματική μας υγιεινή, όμως είναι λίγο πιο άβολο από αυτό που κάνουμε εδώ πέρα. Τέλος, ξέρω, μπορεί να έχετε ακούσει κάποια ιστορία για κάποιον φίλο σας ή γνωστό σας που πρίστηκε, που πόνεσε, που δεν μπορούσε να περπατήσει, δεν μπορούσε να βγει έξω για ένα μήνα κτλ. Λυπάμαι που σας το λέω, αλλά αυτές οι ιστορίες είναι πραγματικές. Και συμβαίνουν ακόμα και σήμερα όταν κάποιος δεν φροντίσει να πάει σε έναν εξειδικευμένο γιατρό, ο οποίος εφαρμόζει τις πιο επίκαιρες τεχνικές σε όλες τις διαδικασίες. Και πιστέψτε με, η αναισθησία και η αναλγησία, το να μην πονάει δηλαδή κανείς, είναι από τις πιο βασικές. Οπότε φροντίστε να πάτε σε κάποιον εξειδικευμένο γιατρό για τη μεταμόσχευσή σας και δεν πρόκειται να έχετε κανένα πόνο και καμία ενόχληση.